Η ναυμαχία του Αρτεμισίου, 15η Μεταγειτνιόνος, 480 π.Χ. Αρχή γαρόντος του Νικάν το Θαρίν. Πλούταρχος, Θεμιστοκλής, 9. Ενώ στις θερμές πύλες εδίδεται η μάχη των πεζικών τμήματων των Ελλήνων, μοίρα αποτελούμενη από 270 τριήρες, εκ των οποίων 100 ήσαν αθηναϊκές, είναι ήδη στο ακροτήριο Αρτεμισίου στον Ευωικό, για να εμποδίσει τη διέλευση του βαρβαρικού στόλου. Ο Θεμιστοκλής, όπως αναφέρθη προηγουμένως, ή το ενήμπερο στο κινήσεων του Ξέρξη, αφού είχε συστήσει ένα καταπληκτικό δίκτυο πληροφοριών. Ο Ηρόδοτος μας δίνει και ονόματα Ελλήνων κατασκόπων που έκαναν τέτοια δουλειά. Ο Σκυλής από τη Σκιώνη της Χαλκιδικής, ο Αθηναίος Αυρόνικος που επαρακολούθησε τη μάχη των Θερμοπυλών, ο Πολίας, ο Αντικύριος που ήταν ναυτικός κατάσκοπος και άλλοι. Ο Ξέρξης δίνει εντολή στο στόλο του να εκπλέψει από τη Θέρμη Θεσσαλονίκης και να περιπλέψει στον Ευωικό. Κάποιος όμως έχει αρχίσει να κολυμπάει υποβρυχίως χωρίς να τον πάρουν είδηση οι Πέρσες. Είναι ο Ολυμπιονίκης Κιλίας από τη Σκιώνη της Χαλκιδικής, δεινός κολυμβητής, ο οποίος κολυμπά 800 στάδια, 160 χιλιόμετρα περίπου, και φτάνει πριν από τους Πέρσες στο Αρτεμίσιον και αναφέρει στον Έλληνα ναύαρχο Ευρυβιάδη τον Σπαρτιάτη. Μετά τους Μυδικούς πολέμους ο Σκυλίας ετιμήθη από την πατρίδα και 2 αγάλματα είναι δικά του και ένα της κόρης του. Κοσμούσαν τον ιερό χώρο της Ολυμπίας προς ανάμνηση του καθορθώματός του. Εάν δεν επρολάβαινε, ο στόλος μας θα εκλουβίζονται. Ο περσικός στόλος φτάνει την επόμενη κοντά στη Συμπιάδα άκρα. Τότε συμβαίνει κάτι το αναπάντεχο, που οι Έλληνες ονομάζουν επέμβαση Θεού. Ισχυρότατος Έλληνος πόντιος, βορειοανατολικός, κρεκοτραπουντάνα για τους ναυτικούς σήμερα, άνεμος προσβάλλει το βαρβαρικό στόλο και περίπου 400 περσικές τριήρες και μέγας αριθμός μεταγωγικών πλοίων τσακίζονται στα βράχια των ακτών της Μαγνησίας, συμπαρασύροντας δεκάδες χιλιάδες άνδρες στην απώλεια. Ο Θεός έκανε το θαύμα του, όπως χαρακτηριστικά λέγει ο Ηρόδοτος. Επιέτοτε παν υπό του Θεού, όπως εξισώθη το ελληνικόν με περσικόν. Ηρόδοτος, Ιστορία Σιγματάφ 45. Στη συνάντηση των 2 στόλων, οι Έλληνες διατρέπουν. Οι Πέρσες εκπλήσονται όταν βλέπουν τα ελληνικά πλοία να έρχονται κατά πάνω τους. Ξαφνικά τα ελληνικά πλοία σχηματίζουν κύκλο και με τις πρίμνες προς το κέντρο του κύκλου και με το σύνθημα αρχίζει η μάχη. Ο Αθηναίος τριήραρχος Λυκομίδης του Εσχρέου καταναυμαχεί και κυριεύει πρώτος ένα βαρβαρικό πλοίο. Για το κατόρθωμα αυτό θα τιμηθεί με το Αριστείον Ανδρείας από την Αθηναϊκή πολιτεία. Οι Έλληνες εχμαλωτίζουν βαρβαρικά πλοία. Μεταξύ των βαρβάρων εχμαλώτων ναυτικών συγκαταλέγεται δυστυχώς ο Φιλάος, αδελφός του βασιλέως της Κυπραϊκής Σαλαμίνος, Γόργου, ο οποίος ετοιμάτω από το Ξέρξη. Θυμηθείτε την Ιωνική Επανάσταση. Περί το μέσον της ναυμαχίας, ο εκλήμνου τριήραρχος Αντίδωρος, γιος του Θεοδόρου, ο οποίος εστρατολογήθη δια της βίας από το Ξέρξη, αυτομολεί από τους βαρβάρους και συναντιέται με τα αδέρφια του. Στην Σαλαμίνα θα επιδείξει μεγάλη αδρία και η Αθηναϊκή πολιτεία θα τον τιμήσει με το Αριστείον Ανδρείας και του παρεχωρεί έκταση γης στην Ιερά Νήσο Σαλαμίνα. Ότε η νύχη επελθούσα, οι εχθροπραξίες λαμβάνουν τέλος. Οι Έλληνες γη των θεών αναπαύονται, αφού πρώτα ευχαρίστησαν με θυσίες και θεμιάματα των θεών. Χαράματα της επομένης, ο Θεμιστοκλής και ο ναύαρχος Ευρυβιάδης συγκινημένοι βλέπουν τις ενισχύσεις εκ 55 τριήρων που έρχονται από την Αθήνα. Το μεσημέρι αρχίζει η ναυμαχία και πάλι.
Ο σχηματισμός όμως του ελληνικού στόλου αλλάζει. Εφορμούν εναντίον των πλοίων των κυλίκων. Οι υπόλοιποι βάρβαροι τα έχουν χαμένα. Ήρθαν να υποδουλώσουν ή να κάψουν την Ελλάδα, αλλά συναντούν δυσκολίες. Ακόμα και ο Θεός είναι εναντίον τους. Οι ελληνικές τριήρεις καταρραυμαχούν τους άσκετους βαρβάρους. Επέρχεται η νύχτα. Οι Έλληνες ευχαριστούν τους θεούς και πάλι. Ούτε πανηγυρισμοί, ούτε συμπόνια όμως. Επικρατεί σύνεση, ψυχραιμία. Η επόμενη μέρα γνωρίζουν τι θα φέρει. Κάποιοι όμως γνώριζαν. Το μεσημέρι της τρίτης ημέρας οι Πέρσες ορμούν εναντίον των Ελλήνων. Μα πάλι είναι έτοιμοι οι Έλληνες. Η ναυμαχία είναι άγρια στη μορφή της. Η διαμάχη ποιότητος και ποσότητος. Οι Πέρσες σχηματίζουν ημικύκλιο για να εκλοβήσουν τους Έλληνες. Ο Ευρυβιάδης δίδει σοφές διαταγές και σε λίγο εκατοντάδες βαρβαρικά πλοία γίνονται καταφύγιο των εχθρών του Αιγαίου μας. Από τις δικές μας τριήρεις 19 των αριθμών υπέστησαν ζημιές και τέθησαν εκτός αγώνος. Οι βάρβαροι άρχισαν να πιστοχωρούν, αλλά ο Θεός Πάνης έρχεται στα χωρικά ύδατα του αδελφού του Ποσειδώνας και αναγκάζει τους βαρβάρους μέσα στο Παν οικό τους να συγκρούονται τα πλοία μεταξύ των. Τα τέκνα του Ποσειδώνος είναι κυρίαρχα στη θάλασσα. Οι βάρβαροι επιστρέφουν στους αφέντες της Μαγνησίας. Η νύχτα είναι ήσυχη και η γη των θεών αναπαύονται, αφού νωρίτερα τίμησαν τους έδοξους νεκρούς. Το πρωί δίδονται τα αριστεία. Μεταξύ των τιμηθέντων είναι και ο Αθηναίος Κλινίας, πατέρας του θρυλικού Αλκιβιάδη. Στο ιερό της Παρθένου Αρτέμιδος, που εστήθη προς ανάμνηση της νίκης στο Αρτεμίσιο, σε μία από τις δύο στήλες εγγράφει το εξής: «Παντοπάδων ανδρών γενεάς, Ασίας από χώρας παιδες Αθηναίων, τότε ποτ εν πελάγι ναυμαχίας δαμάσοντας επιστρατός όλετο μήδων σήματα ταφ έθεσαν, Παρθένων Αρτέμιδη». Απόδοσης. Στην θάλασσα αυτή τα παιδιά των Αθηναίων εδάμασαν κάποτε κάθε λογής άνδρες από τις χώρες της Ασίας. Αφού κατεστράφει ο μυδικός στρατός, έστησαν στην Παρθένο Άρτιμη τούτα τα μνημεία. Το μεσημέρι, και ενώ συσκέπτονται οι πλοίαρχοι, υπό την αρχηγία του Ευρυβιάδου φτάνει ο Αυρώνικος με λυπητηρό νέο ότι οι γενναίοι υπό τον Λεωνίδα υπερασπιστές των Θερμοπυλών υπέκυψαν μέχρι ενός. Τους λέγει ακολούθως ότι ο Ξέρξης κατέλαβε τις χερσαίες οδούς, αφού εγχυθείς ο βαρβαρικός στρατός στη στερεά Ελλάδα ερήμωσε τη Φωκίδα, έκαψε τις Θεσπίες και τις Πλατεές και προχωρεί προς την Αττική. Αμέσως ο Ευρυβιάδης διατάζει την άπαρση του στόλου και αφού διέπλεσαν οι Έλληνες στον ευωικό κόλπο, έκαμψαν το Σούνιο και κατέπλεψαν με οδηγία του Θεμιστοκλή στην ίσο Σαλαμίνα. Νωρίτερα όμως ο Θεμιστοκλής έδωσε την εντολή να ανάψουν πολλές φωτιές στο Αρτεμίσιο, κάτι που έκαναν κάθε νύχτα για να νομίζουν οι βάρβαροι πως δεν έφυγαν οι Έλληνες. Κάποιος κάτοικος της Ιστέας ειδοποιεί τους βαρβάρους ότι οι Έλληνες έχουν φύγει από το Αρτεμίσιο. Με φόβο και τρόμο στέλνουν ένα μικρό πλοίο να αξιολογήσει την κατάσταση, και όταν την άλλη μέρα το διαπίστωσαν, κίνησαν και έφτασαν μετά τριήμερον στον όρμο του Φαλήρου. Η Αθήνα πυρπολείται. Η είδηση ότι καταφθάνουν οι Πέρσες έφερε μία μικρή ανησυχία στην αρχή. Κάποιοι φρόντισαν να γίνει η ανησυχία πραγματικός πανικός. Ομάδες παραφρονούντων πολιτών έτρεκαν στην πόλη έχοντας στις αγκαλιές τους τα υπάρχοντά τους. Οι βουλευτές ήσαν χαμένοι. Ο Θεμιστοκλής με μια μεγάλη ομάδα αξιωματικών περιφέροντος στην Αθήνα και συνιστούσαν ηρεμία και όχι ιστερία. Ο χρησμός περί ξύλινων τείχων λειτουργεί αντίθετα. Οι θρήσκοι Αθηναίοι έπεισαν τους εαυτούς τους ότι μόνο τα ξύλινα τείχη της Ακροπόλεως θα τους σώσουν
και όχι τα πλοία που είπε ο Θεμιστοκλής. Ο Θεμιστοκλής, μοιημένος όν, εγνώριζε ποια ήσαν τα ξύλινα τείχη, πράγμα το οποίο αποδείχθη στη Σαλαμίνα. Ο Θεμιστοκλής αναγκάστηκε να προκαλέσει τους ιερείς, όπως είπουν στον κόσμο ότι εδραπέτευε ο Οικούρος Όφης της Αθηνάς μαζί με το άγαλμά της και πήγαν στα πλοία. Πλούταρχος, Θεμιστοκλής 10. Κατά αυτόν τον τρόπο, ευτυχώς, πολλοί Αθηναίοι εσώθησαν και οι θρήσκοι επίστησαν ότι είναι θεία θέληση να αφήσουν την πόλη και να επιβιβαστούν στα πλοία με προορισμό τη Σαλαμίνα. Η Ρόδοτος, ιστορία Ήτα 41. Οι βάρβαροι ευρίσκουν την Αθήνα έρημη κατοίκων και αφού έβαλαν φωτιά σε όλη την πόλη, ανέβηκαν στην Ακρόπολη που παρέμειναν οι ιερείς και οι ταμείες του ιερού της Παλάδος Αθηνάς, φυλάντοντας τα των θεών. Μαζί τους ήσαν διάφοροι θρήσκοι που δεν άκουσαν τον Θεμιστοκλή, όπως επίσης και ολίγοι ασθενείς. Όλοι αυτοί περιέφραξαν την Ακρόπολη με σανίδες και ξύλα, αμυνόμενοι κατά των βαρβάρων Μυσελήνων δολοφόνων. Οι βάρβαροι ιερόσιλοι έβαλαν με τόξα και βέλη τους πολιορκημένους της Ακροπόλεως, στα οποία βέλη εμπρός στην εκμή τους υπήρχαν αναμένα στιπία, το γνωστό μας τουπί, και έκαιγαν το ξύλινο περίφραγμα. Οι Αθηναίοι που επολιορκούντο στην Ακρόπολη αμήνονταν με σθένος. Σε κάποια στιγμή της πολιορκίας ο Ιππίας τους έστειλε προτάσεις δικολογήσεως, οι οποίες απερίφθησαν με βαρύς χαρακτηρισμούς εναντίον των κηρύκων και του Ιππία. Χαρακτηριστικό είναι ότι έριχναν μεγάλους λίθους προς τους κήρυκες και τον Ιππία. Μετά όμως από αρκετές ώρες οι βάρβαροι εισήλθαν επί του ιερού βράχου της Ακροπόλεως και σκότωσαν όλους όσους βρήκαν ζωντανού. Κατόπιν εσύλισαν την Ακρόπολη και έβαλαν φωτιά παντού οι υπάνθρωποι, τα αποκτηνωμένα ανθρωπάρια. Η Ρόδοτος, ιστορία Ήτα 53. Το γεγονός του εμπρισμού της Ακροπόλεως, ο υπάνθρωπος Ξέρξης το αναγγείλει με υπερηφάνεια στα Σούσα μέσω ειδικού αγγελιοφόρου. Μεταξύ των μνημείων που κάηκαν ήταν το ιερό του Ερεχθέως. Οι υπάνθρωποι δολοφόνοι προέβησαν και σε άλλες πράξεις ελληνοπερσικής φιλίας. Έτσι έλεγαν τότε την ελληνοτουρκική, και μάλιστα μία από αυτές ήταν και η περιπόληση του δέντρου της ελιάς που είχαν φυτεύσει οι Αθηναίοι προς τιμής της Αθηνάς. Την επόμενη ημέρα όμως όσοι από τους υπάνθρωπους ανέβηκαν στην Ακρόπολη είδαν άφωνοι ότι ένα κλαδί μήκος ενός πύχη είχε βλαστήσει. Ήτα 54-55. Ας δούμε τώρα τι έλεγε το Χρησμόδομα Χρησμός για τα ξύλινα τείχη. Τείχος τριτογενές ξύλινος διδί ευρίωπα. Ζεύς μούνον απόρθητον τελέθην. Το σε τέκνα τε ονίστη. Μηδέ ουν υποσύλιν. Τεμένη και πεζόν όνταν πολλών απ' υπήρου στρατών ήσυχος αλλά υποχωρεί νότων και επιστρέψας έτι τι ποτέ κάντιος έσυ. Απόδοσης. Ο πανεπόπτης Ζεύς κάνει τη χάρη της Αθηνάς να μείνει απόρθητο μόνο το ξύλινο τείχος. Αυτό θα σώσει εσένα και τα παιδιά σου. Μη περιμένεις ήσυχα το ιππικό ούτε το πεζό στρατός, αλλά υποχώρησε και στρέψε τα νότα και θα έρθει ο καιρός να αντισταθείς. Αυτό το σημείο του χρησμού εκμεταλλεύτηκε ο Θεμιστοκλής και εξήγησε ότι το ξύλινο τείχος είναι τα ξύλινα πλοία. Ο χρησμός κατέληγε ως κάτωθι. Όθη Σαλαμής, αποτελείς δε συν τέκνα γυναικών ύπου, σκυνδαμένης Δημήτερος ή συνιούσης. Απόδοσης. Όθια Σαλαμής, εσύ θα αποτελέσεις παιδιά γυναικών σε ώρα σποράς ή συνάξεως των δημητριακών καρπών. Η Ελλάδα περνά κρίσιμες στιγμές. Οι υπάνθρωποι βάρβαροι περνούν δια πυρός και συνδύρου. Φωτιές και καταστροφές. Την ιεροσυλία του υπάνθρωπου Ξέρξη θα ανταποδώσει η εταιρεία Θαΐς στην Περσία κατά την εκστρατεία
του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η Θαΐς, ή το ερωμένη και έπειτα σύζυγος του Πτολεμαίου, θάνατος και αφανισμός. Τι θα γίνει τώρα? Σκέφτονται όλοι και τα βλέμματά τους ατενίζουν στο Θεό και την Ελευσίνα, όπου άρχισαν να τελούνται τα θεία και τα ιερά ελευσίνια μυστήρια. Μια θεία μορφή χαμογελά και απλώνει προστατευτικά τα χέρια της στο ελληνικό ναυτικό και στους κατοίκους των Αθηναίων που ξεσπιτώθηκαν. Με μια τραχιά φωνή λέει, κοιτώντας προς τους βαρβάρους, αύριο στην Ελευσίνα ξέρξη, και γυρίζει το βλέμμα της προς τα παιδιά της, λέγοντας, νυν υπερπάντων ο αγών.